Είμαι ο Γιώργος Ολιάδης, είμαι ακτινοθεραπευτής ογκολόγος. Με τον συμπρόεδρό μου, τον κύριο Σπυράτο, που είναι πνευμολόγος, θα προεδρεύσουμε. Οι υπόλοιποι ακτινοθεραπευτές είχαν κάποια προσωπικά προβλήματα. Θα έχουμε τις 2 εισηγήσεις από τις 3. Δυστυχώς και η κυρία Στυλιανίδου θα απουσιάσει για προσωπικούς λόγους. Οπότε θα ξεκινήσουμε με την κυρία Μπόνιου, η οποία θα μας μιλήσει για τη συνεργική δράση της ακτινοθεραπείας και της ανοσοθεραπείας. Η κυρία Μπόνιου είναι ακτινοθεραπεύτρια ογκολόγος, επιμελήτρια Α προς το παρόν στο Θεαγένιο. Κυρία Μπόνιου, ο λόγος δικός σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση, την κυρία Παπακώστα, τον κύριο Σπυράτο και ιδιαίτερα την κυρία Λαμπάκη να παρευρεθώ σε αυτό το συνέδριο και να ευχαριστώ και για τον πρόλογο, κύριε Ηλιάδη, να μιλήσω για αυτό το ενδιαφέρον θέμα, το ρόλο της ακτινοθεραπείας στον καρκίνο του πνεύμονα και τη συνεργική δράση της ακτινοθεραπείας και της ανοσοθεραπείας. Θα βάλω ένα slide από το περσινό Παγκόσμιο Συνέδριο του Πνεύμονα, όπου βλέπουμε ότι κυρίως θα μιλήσω βασικά για την δράση της ακτινοθεραπείας εκεί που παίζουμε μεγαλύτερο ρόλο, είναι στο 3ο στάδιο του καρκίνου του πνεύμονα. Και θα βάλω ένα slide από το Παγκόσμιο Συνέδριο, το περσινό, το οποίο τυχιοποίησε ασθενείς στο να λάβουν χήμιο άνοσο και χειρουργείο, είτε χειρουργείο χήμιο άνοσο, έναντι της ακτινοθεραπείας σύγχρονης μαζί με ανοσοθεραπεία. Αυτό περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει όταν συγκριθεί αυτή η μελέτη. Γνωρίζουμε ότι για το 3ο στάδιο του καρκίνου του μη μικροκυταρικού καρκίνου του πνεύμονα υπάρχει μια ετερογένεια του σταδίου, είτε είναι χειρουργήσιμο ή όχι. Η ακτινοθεραπεία παίζει μεγάλο ρόλο στο στάδιο 3 του καρκίνου του πνεύμονα και η ανοσοθεραπεία όμως παίζει ρόλο και μπορεί η ακτινοθεραπεία και η ανοσοθεραπεία να λειτουργούν καλά μαζί. Ποια είναι τα στοιχεία για την ανοσοθεραπεία και ακτινοθεραπεία? Αυτά αποτελούν τα βασικά ερωτήματα τα οποία θα απαντήσω στην εισήγησή μου. Έτσι έχουμε το στάδιο καρκίνου του πνεύμονα μη μικροκυταρικού σταδίου 3, που μπορεί είτε να χειρουργηθεί είτε να ακτινοθεραπευτεί. Ανάλογα αν υπάρχουν λεμφαδένες νη 1, νη 2 νόσος, νη 3 ίσως, τι θα κάνουμε? Το κονσένσους των θωρακοχειρουργών έχουν αποφασίσει ότι για να είναι ένα στάδιο 3 resectable πρέπει να έχουμε παθολογονατομική επιβεβαίωση ότι είναι μια νη 2 νόσος, ότι θα βγουν τουλάχιστον 3 επίπεδα, 3 σταθμοί λεμφαδένων και ότι έχουμε κάνει μια... sorry. Okay. Ωραία. Ευχαριστώ. Θα συνεχίσω με την πριν εποχή Pacific εποχή, όπου το standard of care ήταν η σύγχρονη χήμιο άκτινο. Διάφορες μελέτες έδειξαν ότι δεν έπαιζε ρόλο αν αυξήσουμε την δόση της ακτινοθεραπείας και καταλήγουμε ότι επίσης η χημειοθεραπεία είναι βασισμένη στην πλατίνα, δεν έπαιξε ρόλο αν θα κάνουμε consolidation ή induction χημειοθεραπεία και δεν υπήρχε και σημαντικός ρόλος από τις στοχευμένες θεραπείες. Όμως ακολούθησε η εποχή του τσουνάμι, όπου με τον Durvalumab, το οποίο ενσωματώθηκε μετά από τη συγχορήγηση χήμιο άκτινο στο καρκίνο το μη μικροκυταρικό σταδίο 3, το οποίο άλλαξε την εποχή και έδωσε μια επιβίωση στις τάξεις του 43%. Ποια είναι η συνέργεια όμως της ακτινοθεραπείας με την ανοσοθεραπεία? Η ακτινοθεραπεία προκαλεί πολλαπλές ανοσορυθμιστικές αλλαγές στο μικροπεριβάλλον του όγκου, που μπορεί να επηρεάσει την αποτελεσματικότητα της ανοσοθεραπείας. Ανοσοκατασταλτικές στρατηγικές χρησιμοποιούνται από τους όγκους για να αποφύγουν το ανοσοποιητικό σύστημα. Υπάρχει η αποκατάσταση της λειτουργίας των κυταροτοξικών TAF κυτάρων. Όμως η Pacific Study τι μας έδειξε? Μας έδειξε ότι στην
Τα καταλυτικά σημεία που θέλαμε να δούμε κυρίως ήταν η ολική επιβίωση, η οποία είπαμε ότι φτάνει το 43% και επίσης το PFS, το οποίο ήταν και αυτό στατιστικά σημαντικό. Και βλέπουμε ότι το FDA δίνει approval σε όλους τους καρκίνους και το αίμα και το ίσε δίνει approval με PD-L1 πάνω από 1%. Ποιες όμως υπάρχουν μελέτες οι οποίες συγκρίνουν την ανοσοθεραπεία μαζί με την ακτινοθεραπεία? Βλέπουμε εδώ την Keynote 001 Trial με μικρό αριθμό ασθενών, 97 ασθενείς, την ETOP 614 Nicholas Trial με 82 ασθενείς, οι οποίες αυτές όλες οι μελέτες, η Pacific 2, η RTOG 3505, η Nicholas και η FTA 16, είναι μελέτες φάσης 3 και μελέτες φάσης 2, οι οποίες συνέκριναν τον Durvalumab, η Pacific, με την χήμιο-άκτινο έναντι πλασίμπο και χήμιο-άκτινο, την χήμιο-ακτινοθεραπεία, η RTOG με Nivolumab, η Nicholas την Nivolumab με χήμιο-ακτινοθεραπεία, και το Atezolizumab με την ακολούθως χήμιο-ακτινοθεραπεία, η AFT16. Και κοιτάμε εδώ τα endpoints, που στα περισσότερα είναι διαφορετικά τα endpoints. Στην Nicholas βλέπουμε ένα σημαντικό, το οποίο είναι το Grade 3 πλεμονίτιδα. Όμως, ευτυχώς δεν έχουμε θωρακοχειρούργους να μαλώσουμε αν θα χειρουργήσουμε ή όχι το στάδιο 3 του καρκίνου στην εποχή της ανοσοθεραπείας. Δυσκολεύονται λίγο να παραδεχτούν την δράση της ανοσοθεραπείας. Γι' αυτό πρέπει όλα τα περιστατικά σταδίου 3 και γενικά όλα τα ογκολογικά περιστατικά να περνάνε από ογκολογικό συμβούλιο για να αποφασίζεται η καλύτερη δυνατή προσέγγιση σε έναν τέτοιο ασθενή. Στο ΆΣΚΟ του 2021 κατέληξαν ότι πρέπει να χειρουργούνται οι ασθενείς με ίδιο νόσο, αλλά θα μπορούσαν να προηγηθεί πρώτα μια συστηματική θεραπεία, είτε χημειοθεραπεία είτε ανοσοθεραπεία, για να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα, και πρέπει αυτοί οι ασθενείς να οδηγηθούν και αυτοί σε ογκολογικό συμβούλιο για να αποφασιστεί το καλύτερο. Τώρα όμως όλες αυτές οι μελέτες έχει μια διαφορετική σύγκριση στον αριθμό και στο προφίλ των ασθενών που έχουμε. Υπάρχει μια ετερογένεια, υπάρχει η ετερογένεια ως προς την παρέμβαση, ως τις παρεμβάσεις ελέγχου και τα αποτελέσματα. Και βλέπουμε εδώ χαρακτηριστικά οι διάφορες μελέτες που συγκρίθηκαν όταν αποφασίσαν να κάνουν εισαγωγική θεραπεία στον καρκίνο του πνεύμονα σταδίου 3. Εδώ τις συλλέγουμε όλες μαζί και βλέπουμε και εδώ την ετερογένεια στον πληθυσμό των ασθενών. Είτε δεν θα χειρουργηθούν, είτε θα χειρουργηθούν. Βλέπουμε μια ετερογένεια όσον αφορά και τα στάδια. Στην Pacific το μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών ήταν 3α, ενώ στην Checkmate βλέπουμε ότι υπήρχαν και ασθενείς 1β και 2, οι οποίοι μπήκαν στη μελέτη, ένα ποσοστό 35%. Και στην ADIM 2 το μεγαλύτερο ποσοστό ήταν 79% 3α, με την καινούρια, την 8η edition. Πάλι και οι παρεμβάσεις όμως είναι διαφορετικές. Βλέπουμε ότι στην Pacific είχαμε χήμιο-ακτινοθεραπεία μαζί με ανοσοθεραπεία. Στην Senan είχαμε χήμιο-ακτινοθεραπεία μαζί με ανοσοθεραπεία. Στην Checkmate χημειοθεραπεία, ανοσοθεραπεία και χειρουργείο. Και στην ADIM χημειοθεραπεία, ανοσοθεραπεία και χειρουργείο. Και ποια είναι τα αποτελέσματα που πήραμε από αυτές τις μελέτες? Όλες θέλαμε να συγκρίνουμε την ολική επιβίωση και βλέπουμε ότι τα primary endpoints στην Pacific και στη Spiegel είναι η ολική επιβίωση και το PFS, ενώ στην ADIM και στη Checkmate έχουμε δευτερεύοντα endpoints. Το PFS πάλι θα συγκρίνουμε διαφορετικά και στη Spiegel και στην Pacific και στην ADIM και στην Checkmate, τα οποία θα τα συνοψίσω παρακάτω, και βλέπουμε όλες αυτές τις μελέτες στην Pacific, τη Senan, η οποία ήταν στο ESMO το 2022, την Checkmate 816, την updated Checkmate 816 και την ADIM, η οποία μελετήθηκε το PFS και βλέπουμε ότι είναι διαφορετικά τα ποσοστά, αλλά θα δούμε το absolute effect, το οποίο βλέπουμε ότι και εδώ είναι διαφορετικό. Είχαμε 21 ασθενείς στην Pacific, ενώ στην Checkmate 816, την updated, βλέπουμε ότι είχαμε 11 περιστατικά. Και αυτό δείτε τη διαφορά στο number of patient treated, το οποίο εδώ είναι ο μέσος όρος είναι 5, οπότε έχουμε όφελος έναν ασθενή από τους 5, και υποβλήθηκαν σε θεραπεία ασθενείς 3 έως 8 ασθενείς, ενώ εδώ βλέπουμε
τη μεγάλη διαφορά, το όφελος ήταν 1 στους 9, αλλά υποβλήθηκαν σε θεραπεία 5 ως 50. Οπότε βλέπουμε τα στατιστικά διαφορετικά δεδομένα. Και βλέπουμε εδώ, στην Checkmate και στην ADIM, ένα υψηλό ποσοστό, θα λέγαμε, πλήρους παθολογνωμικής ανταπόκρισης και στην Checkmate και στην ADIM. Αυτά τα ποσοστά πόσο ήταν τελικά? Ήταν 24% στην Checkmate 8-16 και 37% στην ADIM. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι καλά ποσοστά για τον καρκίνο του πνεύμονα. Όμως το υπόλοιπο αυτό, 76% στην Checkmate και το υπόλοιπο 63% στην ADIM, τι θα το κάνουμε? Οπότε θα βάλουμε μια κατηγοριοποίηση ότι έχουμε την πρώτη ομάδα ασθενών, οι οποίοι πήγανε καλά, είχαν πλήρη παθολογνωμική ανταπόκριση και είναι η πρώτη ομάδα. Είναι η δεύτερη ομάδα που δεν είχαν καλή παθολογνωμική ανταπόκριση, το incomplete. Και υπήρχε και η τρίτη ομάδα, το RO1, RO2, οι οποίοι είτε δεν χειρουργήθηκαν. Θα σας τα τυποποιήσω λίγο βάσει μιας ταινίας, ο καλός, ο κακός και ο άσχημος, και θα πάρουμε σαν φυσικά το καλό την πρώτη κατηγορία, αυτοί που είχαν πλήρη παθολογνωμική ανταπόκριση, και βλέπουμε τα ποσοστά, το 24-37, και το υπόλοιπο 76 που χωρίζεται στην κατηγορία BAD, που είναι το 45% στους rejected χωρίς παθολογνωμική ανταπόκριση, στην Checkmate, 49% στην ADIM, και στην τρίτη κατηγορία, το άσχημο, το RO1, RO2 εκτομή είτε μη χειρουργείο, 31% και 14% αντίστοιχα. Στην πρώτη περίπτωση που είχαμε πλήρη παθολογνωμική ανταπόκριση, το χειρουργείο ήταν σίγουρα ένα διαγνωστικό εργαλείο, ίσως να μην είναι θεραπευτική ανταπόκριση, γιατί μπορεί να έχουμε καλά αποτελέσματα, αλλά δεν ξέρουμε το παραπέρα. Και βλέπουμε εδώ από την Pacific, αν συγκρίνουμε την Pacific Trial, η οποία κατηγορήθηκε για μια τοξικότητα grade 3, grade 4, όταν εφανώστηκε με χήμιο-ακτινοθεραπεία, 29%, 30% σχεδόν. Αλλά αν υπολογίσουμε την neoadjuvant θεραπεία με χημειοθεραπεία, νοσοθεραπεία και τα adverse events μετά από χειρουργείο 11,4, το ποσοστό φτάνει 45%. Οπότε υπερέχει το σχήμα χήμιο-ακτινοθεραπεία, ανοσοθεραπεία. Τώρα τι γίνεται με τη δεύτερη ομάδα, τους BAD, οι οποίοι είναι ένα μεγάλο ποσοστό, και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε αυτό το παθολογνωμικό αποτέλεσμα. Μια μεγάλη μελέτη, φάσης 2, η οποία, από τον Αλτόρκη, η οποία δημοσιεύθηκε στο Lancet Oncology, η οποία τυχεοποίησε τους ασθενείς να λάβουν neoadjuvant durvalumab, είτε neoadjuvant durvalumab μαζί με στεροτακτική ακτινοθεραπεία, σε 8 γκρέι σε 3 συνεδρίες. Τι μας έδειξε αυτή? Μας έδειξε ένα μεγάλο ποσοστό complete response, 59%, έναντι του durvalumab μόνο 6,7%. Οι τοξικότητες ήταν παρόμοιες, άρα είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό καλά ποσοστό. Μία άλλη μελέτη, η Increase Trial, η οποία ανακοινώθηκε στο ESMO πέρσι, στο Παρίσι, συνέκρινε, τυχεοποίησε τους ασθενείς Nivo είτε Nivo μαζί με χημειοθεραπεία και ακτινοθεραπεία και ακολούθους χειρουργείο, και βλέπουμε εδώ ότι είχαμε μια παθολογνωμική ανταπόκριση σε ένα ποσοστό 63% και ένα major παθολογνητής ανταπόκριση σε ένα ποσοστό πάλι υψηλό, 73%. Ήταν αρκετά περιστατικά, ήταν HER2 και θετικά στον EGFR παράγοντα. Οπότε, αν συνοψίσουμε τις μελέτες αυτές, βλέπουμε ότι η πλήρη παθολογνωμική ανταπόκριση στο neoadjuvant setting, στην εποχή της ανοσοθεραπείας, έχουμε καλά αποτελέσματα στην Αλτόρκη, που συνδυάζει την SBRT μαζί με την ανοσοθεραπεία, και στην χήμιο-άνοσο ακτινοθεραπεία, στην Increase Trial, με πολύ υψηλά ποσοστά. Τι γίνεται όμως με την ομάδα των ασθενών την άσχημη, να πούμε, αυτοί που είναι RO1, RO2 ή δεν έχουν χειρουργηθεί, οι οποίοι στην Checkmate ήταν ένα υψηλό ποσοστό, 31%. Υπάρχουν διφορούμενες απόψεις όσον αφορά την μετεχειρητική ακτινοθεραπεία, η PORT είναι υπό αμφισβήτηση,
Βλέπουμε ότι σε αυτά τα χειρουργεία το ποσοστό είναι υψηλό, μας δείχνει Power 0,10-37% της τοπικής υποτροπής και στην Keynote 24 με 29%. Τι θα κάνουμε, πώς θα σχεδιάσουμε εμείς οι ακτινοθεραπευτές ένα ρο2 ή ένα ανεχείρητο καρκίνο του πνεύμονα. Έχουμε εδώ την PET Plan Trial, μια πολυκεντρική μελέτη στο Lancet το 2020, το οποίο τυχαιοποίησε τους ασθενείς να λάβουν είτε την συμβατική ακτινοθεραπεία σχεδιασμένη κανονικά, είτε σχεδιασμένη βάση του PET-CT και βλέπουμε στην τριετία τη διαφορά 23 έναντι 42%. Είχαμε καλύτερα ποσοστά στους ασθενείς που σχεδιάστηκαν με PET-CT και βλέπουμε ότι στα 2 χρόνια το ποσοστό, το local failure, ήταν μόλις 20%. Πολύ καλό και αυτό το ποσοστό. Αλλά τι θα γίνει, πώς θα συνδυαστούν όλα αυτά, χήμιο άνοσο, ακολουθούμενη από χημιοακτινοθεραπεία, είναι το ίδιο να κάνουμε χημιοακτινοθεραπεία ακολουθούμενη από νοσοθεραπεία. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες και καταλήγουμε ότι σε όλα παίζει ρόλο η ακτινοθεραπεία. Η ακτινοθεραπεία μπορούσε να αντικαταστήσει το χειρουργείο με λιγότερες παρενέργειες. Η ακτινοθεραπεία ίσως θα μπορούσε να βοηθήσει στην νεοάντζουβαν χημιοανοσοθεραπεία για να πετύχουμε καλύτερα παθολογονατομικά αποτελέσματα και η ακτινοθεραπεία είναι σημαντική στη ρο1, ρο2 εκτομή. Άλλες μεγάλες μελέτες που τρέχουν, η Pioneer Study από την Αγγλία, η οποία τυχιοποιεί τους ασθενείς να λάβουν είτε χειρουργείο, χημειοθεραπεία, είτε χημιοακτινοθεραπεία, είτε χημιοακτινοθεραπεία μαζί με νοσοθεραπεία. Αλλά ποιες όλες αυτές οι μελέτες είδαμε μπορούν να φτάσουν το 43% της Pacific Trial, λίγο δύσκολο. Καταλήγω ότι η Pacific Trial άλλαξε όντως την εποχή στην ακτινοθεραπεία στον μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα στα 2-3. Ποιοι ασθενείς τους εφελούνται, θα περιμένουμε τα πάνελ, τα NGC, τους βιομάρκες και να γίνεται καλύτερη επιλογή των ασθενών. Οπότε είμαστε σε μια εποχή που σίγουρα υπάρχει ρόλος και έδαφος για την ανοσοθεραπεία μαζί με την ακτινοθεραπεία και θα κλείσω με αυτή τη διαφάνεια. Ότι δεν μπορεί, one never notice has been done, one can only see what remains to be done, από τη Marie Curie, την δασκάλα της ακτινοθεραπείας. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε, κυρία Μπόνιο. Καλύψετε όλο το στάδιο 3. Ναι. Η αλήθεια είναι, επεκταθήκατε λίγο παραπάνω, ενδιαφέρον πολύ. Υπάρχει σε εσάς κάποιος προβληματισμός γενικά όσον αφορά την ταυτόχρονη χορήγηση από πλευράς τοξικότητας? Υπάρχει σαφώς, είναι η πνευμονίτιδα που βλέπουμε, συναντούμε, η οποία δεν τη συναντάμε συνήθως ταυτόχρονα με τη συγχορήγηση χημιοάκτινο, αλλά θα μας ενοχλήσουν οι ογκολόγοι ή οι πνευμονολόγοι και να μας πούνε σε 3 μήνες ότι βλέπουμε μια έντονη εικόνα πνευμονίτιδας, πώς θα την αντιμετωπίσουμε. Αυτό είναι το δύσκολο. Αυτό έχει ενοχοποιηθεί η χημιοάνοσο μαζί με η χημιοακτινοθεραπεία μαζί με την ανοσοθεραπεία. Και εκεί πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί ως προς τα πεδία που σχεδιάζουμε, για να μην παίρνουμε πολύ πνευμονικό παρέγχημα και έχουμε αυτές τις παρενέργειες. Και ούτως ή άλλως, όπως φάνηκε, οι πιο σύγχρονες τεχνολογίες αφέστατα ελαττώνουν αυτή την πιθανότητα. Οι μελέτες που υπήρχαν αρχικά ήταν με πολύ πιο basic τεχνικές, οπότε ήταν και μεγαλύτερα τα ποσοστά. Πριν δώσω τον λόγο στον κύριο Σπυράτο, να ευχαριστήσω και εγώ για την παρουσία μου εδώ, για την πρόσκληση και προσωπικά και εσάς και την κυρία Λαμπάκη. Και νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μπόνιο. Ευχαριστώ. Μήπως υπάρχει κάποια ερώτηση πριν προχωρήσουμε παρακάτω? Να προεκτείνω αυτό που είπατε, ότι δεν ξέρουμε ποιο από όλα τα στοιχεία που δώσαμε είναι αυτό που έχει κάνει την πνευμονίτιδα. Πάρα πολύ σωστά. Γιατί ήδη η ανοσοθεραπεία από μόνη της θα μπορούσε να κάνει πνευμονίτιδα. Απλώς η συνέργεια σαφέστατα είναι πάντα προβληματική, βεβαίως. Σωστά.
Να προχωρήσουμε για να κλείσουμε και το τραπέζι αυτό και το διήμερο αυτό σεμινάριο με την κυρία Μπέλη, η οποία είναι ακτινοθεραπεύτρια, ογκολόγος από το Ιατρόπολη στην Αθήνα, η οποία θα μας μιλήσει για το πολύ ενδιαφέρον θέμα που έχει να κάνει με τη στερεοτακτική ακτινοθεραπεία, τις βασικές ενδείξεις και τις στρατηγικές σχεδιασμού ενός πεδίου στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας. Κυρία Μπέλη, έχετε το λόγο για να κλείσετε κιόλας το τραπέζι αυτό. Μιλήσουμε, όπως αναφέρεται, για τις βασικές ενδείξεις της στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας στο πρώιμο καρκίνο του πνεύμονα. Ξέρουμε ότι η στερεοτακτική ακτινοθεραπεία ή SBRT, Stereotactic Body Radiotherapy, είναι εναλλακτική θεραπευτική επιλογή σε ασθενείς με high risk για χειρουργείο. Έχουμε πολύ καλό τοπικό έλεγχο, 90% στα 2 χρόνια και ελάχιστη τοξικότητα. Η πνευμονεκτομή και η λοβεκτομή παραμένει standard of care σε ασθενείς κατάλληλους για χειρουργείο, με μια επιβίωση που φτάνει 70% στην πενταετία. Λιγότερη έκταση χειρουργείου με wedgectomy ή segmentectomy έχει χειρότερη επιβίωση. Οι ασθενείς που δεν μπορούν να χειρουργηθούν αντιμετωπίζονται με κλασική ακτινοθεραπεία ως τώρα και έχουν μια επιβίωση 6-32%, πολύ λιγότερο από ότι τους ασθενείς που χειρουργούνται. Προσπάθεια για dose escalation με ακτινοθεραπεία δείχνει ότι έχουμε όφελος και στον τοπικό έλεγχο και στην επιβίωση. Η στερεοτακτική ακτινοθεραπεία είναι η σημαντικότερη πρόοδος της σύγχρονης ακτινοθεραπείας, γιατί μπορεί να χορηγήσει υψηλή δόση στο target, στον όγκο, με ακρίβεια χιλιοστού και με διαχείριση της κίνησης του όγκου. Μετά, έξω από το target, η δόση πέφτει πολύ γρήγορα και αυτό μας επιτρέπει να έχουμε υψηλή προστασία των φυσιολογικών ιστών και ελάχιστη τοξικότητα. Είναι μία επεμβατική τεχνική, δεν χρειάζεται νοσηλεία, αναισθησία, ανάρρωση, έχει τοπικό έλεγχο πάρα πολύ καλό, έχει χαμηλότερη νοσηρότητα συγκριτικά με το χειρουργείο και αυτό φέρνει καλύτερη ποιότητα ζωής των ασθενών. Η μέγιστη δόση που μπορούμε να χορηγήσουμε έχει καθοριστεί το 2005 και θεωρείται ότι είναι 20 γκρέι σε 3 συνεδρίες ή 22 γκρέι σε 3 συνεδρίες σε μεγαλύτερους όγκους, με ένα πολύ καλό τοπικό έλεγχο. Όμως το 2006 βγαίνει μια πολύ σημαντική μελέτη του Τίμερμαν, η οποία δείχνει ένα πολύ καλό τοπικό έλεγχο, 95% χορηγώντας 60-66 γκρέι σε 3 συνεδρίες, όμως αναφέρει αυξημένη τοξικότητα. Όταν έγινε ανάλυση των αποτελεσμάτων, φάνηκε ότι η τοξικότητα σχετίζεται με τη θέση του όγκου και οι ασθενείς που έχουν κεντρικούς όγκους έχουν μεγαλύτερη τοξικότητα. Έρχεται αργότερα το 2000 η μελέτη RTOG 0236, που αποκλείει ασθενείς με κεντρικούς όγκους, χορηγεί 60 γκρέι σε 3 συνεδρίες και ορίζει την κεντρική ζώνη ή αλλιώς no-fly zone. Αυτή είναι μια ζώνη 2 εκατοστά γύρω από μεγάλους βρόχους, στελεχαίους και λοβιαίους. Το 2010 τροποποιείται η δόση. Αντί να δίνουμε 20 γκρέι σε 3 συνεδρίες, χορηγούμε 18 γκρέι σε 3 συνεδρίες, χρησιμοποιώντας Monte Carlo αλγόριθμο. Γίνεται διόρθωση της ανομοιογένειας στην πυκνότητα των ιστών. Είπαμε ότι είναι οι περιφερικοί όγκοι που συμμετέχουν σε αυτή τη μελέτη. Με ένα follow-up 3 ετών έχουμε local control 97% και επιβίωση 55%. Η επιβίωση είναι πολύ καλύτερη συγκριτικά με την κλασική ακτινοθεραπεία. Η τοξικότητα, grade 3, είναι 5%, πολύ μικρή αποδεκτή. Φάνηκε όμως, αν ο όγκος είναι κοντά στο θωρακικό τείχομα, μπορεί να προκύψει κάταγμα πλευρού ή νευροπαθητικός πόνος στο 10-15% των ασθενών. Πολύ σπάνια
μπορεί να παρατηρήσουμε εξέλκωση του δέρματος ή βλάβη του βραχιονίου πλέγματος. Έτσι τροποποιείται σε αυτή τη θέση η δόση, αντί να δίνουμε 3 συνεδρίες των 18, δίνουμε 4 συνεδρίες των 12 Gray. Το 2018 βγαίνουν τα αποτελέσματα από την πενταετή παρακολούθηση της RTOG 0236 μελέτη. Φάνηκε ότι ο τοπικός έλεγχος είναι πολύ καλός, όμως οι ασθενείς, 1/3 των ασθενών είχαν απομακρυσμένες μεταστάσεις ή μεταστάσεις σε περιοχικούς λεμφαδένες. Η τοξικότητα ήταν αποδεκτή. Η επιβίωση στην πενταετία ήταν 40%. Από αυτό το long-term follow-up φάνηκε ότι οι απομακρυσμένες μεταστάσεις είναι η πιο συχνή αποτυχία της στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας. Αν χορηγήσουμε χημειοθεραπεία, βελτιώνεται η επιβίωση, όμως οι ασθενείς που επιλέχθηκαν να λάβουν SBRT είναι ασθενείς με συνοσηρότητα, οπότε η χημειοθεραπεία μπορεί να φέρει επιπλοκές και συνήθως οι ασθενείς δεν είναι κατάλληλοι για χημειοθεραπεία. Η ανασωθεραπεία έχει καλύτερο τοξικό προφίλ από τη χημειοθεραπεία και χορηγώντας την με SBRT, ο στόχος είναι να έχουμε καλύτερο έλεγχο των απομακρυσμένων μεταστάσεων. Τρέχουν μελέτες, Pacific 4, SWOG 19-14, Keynote 8-67, που ελέγχουν την δράση και την αποτελεσματικότητα της στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας με την ανασωθεραπεία σε αυτή την ομάδα ασθενών. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για τους περιφερικούς όγκους. Πώς είναι το θέμα με τους κεντρικούς όγκους. Λόγω της θέσης τους έχουν πιθανότητα για αυξημένη και σοβαρή τοξικότητα, όπως αιμόπτηση, διάτρηση της τραχείας, διάτρηση μεγάλων αγκίων, εξέλκωση του ισοφάγου, νέκρωση βρόγχου. Και έτσι αυτή η θέση των όγκων είναι κίνητρο για πολλές μελέτες για τον καθορισμό της κατάλληλης δόσης και το fractionation. Βλέπουμε εδώ ότι χορηγούνται περισσότερες συνεδρίες, μειωμένη συνολική δόση. Μερικές μελέτες δείχνουν καλά αποτελέσματα, άλλες δείχνουν πολύ αυξημένη τοξικότητα, ακόμα και η grade 5 τοξικότητα. Για να δώσει απάντηση σε αυτά τα ερωτήματα έρχεται η μελέτη RTOG 0813, που ελέγχει σε 5 συνεδρίες δόση 50 έως 60 Gray. Φάνηκε ότι αν χορηγήσουμε 60 Gray, ο τοπικός έλεγχος δεν βελτιώνεται, αλλά αυξάνεται η τοξικότητα. Οπότε, μια δόση 50-55 Gray σε 5 συνεδρίες είναι αποδεικτή σε αυτή την ομάδα ασθενών. Επίσης, σημαντική μελέτη είναι η δανέζικη μελέτη που χορηγεί σε 8 συνεδρίες, 7,5 Gray. Δείχνει ένα πολύ καλό τοπικό έλεγχο, 92% και ελάχιστη τοξικότητα. Αντίθετα όμως, η Nordic Helos Trial του 2016 αποδεικνύει σοβαρή τοξικότητα, παρόλο που χρησιμοποιεί μικρότερη δόση. Οπότε, αναδρομικά, όταν αναλύονται τα αποτελέσματα αυτών των μελετών, ξεχωρίζουμε μια ομάδα με ultra-central τοποθεσία των όγκων. Αυτή η ομάδα των ασθενών έχει τον όγκο ή το planning target volume να γυτνιάζουν ή να εφάπτονται με τη τραχεία, τους βρόγχους ή τον ισοφάγο. Αυτή το ultra-central τοποθεσία έχει κίνδυνο αυξημένης τοξικότητας. Αν χορηγήσουμε περισσότερες συνεδρίες και 12 ή 10 συνεδρίες και μειωμένη δόση, μπορεί να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Όμως πρέπει να σημειώσουμε ότι η θανατηφόρα αιμορραγία παρατηρείται σε 15% και σε κλασική ακτινοθεραπεία, όταν ο όγκος έχει ενδοβροχική τοποθεσία. Τώρα, η στερεοτακτική ακτινοθεραπεία στους κεντρικούς όγκους μπορεί να χορηγηθεί, αλλά σε εξειδικευμένα κέντρα και κέντρα με εμπειρία. Expert opinion είναι ότι μπορούμε να χορηγήσουμε με ασφάλεια 5 συνεδρίες των 11 Gray, αν ο όγκος εφάπτεται με λοβιαίο βρόγχο, ή αν εφάπτεται με τον ισοφάγο, με ασφάλεια μπορούμε να χορηγήσουμε 7 συνεδρίες των 7,5 Gray. Εννοείται με μεγάλη προσοχή
πρέπει να τηρούνται Dmax και τα volumetric constraints. Πρέπει επίσης να ξέρουμε ότι ο έλεγχος του όγκου εξαρτάται από την χορηγούμενη δόση. Η biologic effective dose ή ραδιοβιολογικά ισοδύναμη δόση υπολογίζεται με linear quadratic φόρμουλα και έτσι μας δίνει δυνατότητα σύγκρισης θεραπευτικών σχημάτων. Ξέρουμε ότι αν χορηγήσουμε BED με αβ10 πάνω από 100 Gray, έχουμε ένα τοπικό έλεγχο 91%. Αν χορηγήσουμε όμως μικρότερη δόση από BED 100 με αβ10, έχουμε χειρότερο τοπικό έλεγχο. Επίσης, το μέγεθος του όγκου έχει καθοριστικό ρόλο για τον τοπικό έλεγχο. Μικρές βλάβες, μικρότερες από 12 cc, έχουν καλύτερο τοπικό έλεγχο. 12 cc είναι περίπου 3 εκατοστά στρογγυλή βλάβη. Μεγάλες βλάβες πάνω από 12 cc έχουν χειρότερο τοπικό έλεγχο και αν αυξήσουμε τις δόσεις πολύ πάνω από 100 Gray, BED, θα έχουμε αυξημένη τοξικότητα. Παρ' όλα αυτά, από δεδομένα από το National Cancer Database, φαίνεται ότι SBRT μπορεί να χορηγηθεί και σε όγκους που είναι πάνω από 5 εκατοστά. 50 Gray σε 5 συνεδρίες φαίνεται να είναι επαρκής δόση, επιτυχάνει ικανοποιητικό τοπικό έλεγχο με αποδεκτή τοξικότητα. Σε αυτούς τους ασθενείς όμως, 32% θα αναπτύξουν απομακρυσμένες μεταστάσεις. Αν προσθέσουμε χημειοθεραπεία, θα βελτιωθεί η επιβίωσή τους. Είναι καλύτερη η στερεοτακτική ακτινοθεραπεία συγκριτικά με την κλασική ακτινοθεραπεία στους ασθενείς που δεν μπορούν να χειρουργηθούν και έχουν πρώιμο καρκίνο του πνεύμονα. Η πρώτη μελέτη που ελέγχει SBRT versus κλασική ακτινοθεραπεία είναι η SPACE Trial. Δείχνει παρόμοια αποτελέσματα όσον αφορά την επιβίωση, το progression-free survival, την τοξικότητα, τον τοπικό έλεγχο. Φάνηκε όμως ότι οι ασθενείς που λάβανε SBRT έχουν καλύτερη ποιότητα ζωής, γιατί ήρθαν 3 φορές στα τμήματά μας και όχι 35. Η μελέτη GISELLE Trial που δημοσιεύτηκε το 19 στο Lancet συγκρίνει τα σύγχρονα σχήματα της στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας και την κλασική ακτινοθεραπεία και την υποκλασματοποιημένη ακτινοθεραπεία. Συμπεράνει ότι η SBRT έχει καλύτερο τοπικό έλεγχο και αργότερα φάνηκε και επιβίωση από την κλασική ακτινοθεραπεία, χωρίς να αυξάνει την τοξικότητα. Έτσι, η GISELLE Trial καθιερώνει την SBRT ως θεραπεία εκλογής σε μη χειρουργήσιμους ασθενείς με περιφερικό μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα. Τώρα, τον Οκτώβριο, βγήκε η ανάλυση από τα αποτελέσματα του GISELLE Trial όσον αφορά την τοξικότητα και φάνηκε ότι παρόλη την αυξημένη δόση, μεγάλη δόση που χορηγείται με SBRT, η τοξικότητα και η πνευμονική λειτουργία στις δύο ομάδες ασθενών είναι ίδια και ήπια. Τώρα, αν θεωρήσουμε ότι ο ασθενής είναι standard operative risk, σημαίνει ότι έχει καλή αναπνευστική λειτουργία, δεν έχει σοβαρή συνοσηρότητα και σημαίνει ότι η θνησιμότητα μετά το χειρουργείο είναι λιγότερο από 1,5%. Τότε σε αυτούς τους ασθενείς η θεραπεία εκλογής είναι λοβεκτομή και λεμφαδενικό καθαρισμό. Όμως από μελέτες φαίνεται ότι αυξάνεται η θνησιμότητα στους 90 μέρες μετά το χειρουργείο λόγω επιπλοκών. Αυτό πρέπει να το σκεφτούμε και να το έχουμε υπόψη όταν προτείνουμε χειρουργείο σε high operative risk ασθενείς για λοβεκτομή και τους προτείνουμε sublubar resection, τότε καλύτερα να λάβουν στερεοτακτική ακτινοθεραπεία. Πρακτικά δεν υπάρχει επαρκή σύγκριση μεταξύ SBRT και λοβεκτομή. Τα δεδομένα για περισσότερο από 3 χρόνια δεν υπάρχουν. Είναι δύσκολη η σύγκριση για πολλούς λόγους. Ένας λόγος είναι ότι στο σκέλος SBRT στο 18% μπορεί να έχουμε understaging και έτσι οι ασθενείς με νη 1 και νη 2 μεταστάσεις να μην λάβουν χημειοθεραπεία
ενώ η χημειοθεραπεία αυξάνει την επιβίωση και έτσι μπερδεύονται τα αποτελέσματα. Βλέπουμε παρόλα αυτά γίνονται μελέτες SBRT σε ασθενείς που μπορούν να χειρουργηθούν, με πολύ καλά αποτελέσματα όσον αφορά την επιβίωση, πάνω από 70%. Ο Τσάνγκ το 2015 προσπαθεί να συμπεράνει τα αποτελέσματα μαζί από την μελέτη Starr και Russell και θεωρεί ότι έχει όφελος η SBRT versus λοβεκτομή για την επιβίωση. Αυτή η μελέτη έχει πολλές κριτικές και έτσι το 2021 καινούργια ανάλυση, συγκρίνοντας τον κλάδο ασθενών με SBRT από αυτές τις δύο μελέτες, με τα αποτελέσματα των ασθενών που λάβανε χειρουργείο, VATS, φαίνεται ότι έχουμε συγκρίσιμα local control, απομακρυσμένες μεταστάσεις και επιβίωση. Όμως φάνηκε ότι υπάρχει αυξημένη μεταγχειρητική νοσηρότητα και θνησιμότητα σε ασθενείς που είναι πάνω από 70 ετών. Έτσι, σε αυτούς καλύτερα να προτείνουμε SBRT. Τρέχουν μελέτες που ελέγχουν SBRT σε χειρουργήσιμους ασθενείς και το αποτέλεσμα. Επίσης, έχουμε low quality of evidence και ανάγκες από νέες μελέτες σε ασθενείς που έχουν μεγάλους όγκους και έχουν υποστεί πριν από αυτό πνευμονεκτομή, σε υποτροπή και επανακτινοβόληση, όπως και σε όγκους που διηθούν το θωρακικό του τείχομα και σε πολλαπλούς πρωτοπαθούς όγκους του πνεύμονα, τι όφελος θα είχαμε από την χορήγηση της SBRT. Ωστότε, κρατάμε ότι η SBRT, τελειώνοντας, είναι standard of care σε μη χειρουργήσιμος ασθενής με πρώιμο καρκίνο του πνεύμονα. Είναι εναλλακτική επιλογή σε χειρουργήσιμους ασθενούς και σε μεγάλης ηλικία ασθενείς. SBRT έχει καλύτερο τοπικό έλεγχο και επιβίωση σίγουρα από την κλασική ακτινοθεραπεία, χωρίς αυξημένη τοξικότητα. Χρειάζονται μεγάλες δόσεις, πάνω από 100 gray bed με ΑΒ10. Για να χορηγηθούν όμως με ασφάλεια αυτές οι δόσεις, απαιτούνται συστήματα διαχείρισης της κίνησης του όγκου λόγω της αναπνοής. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Μπέλη για την πραγματικά έτσι πολύ στοχευμένη παρουσίασή της και την τήρηση του χρόνου. Όντως, η στερεοτακτική ακτινοθεραπεία αποτελεί, με βάση τις περισσότερες κατευθυντήριες οδηγίες, την πρώτη επιλογή σε μη χειρουργήσιμους ασθενείς με τοπική νόσο σταδίου 1. Και πραγματικά μας εισήγαγε και σε αυτό το διαχωρισμό μεταξύ των περιφερικών, κεντρικών και υπερκεντρικών όγκων, ας πούμε, και τι πρέπει, ποια σχήματα επιλέγετε εσείς ως ακτινοθεραπευτές σε αυτές τις περιπτώσεις. Αν υπάρχουν κάποια σχόλια, ερωτήσεις, νομίζω ότι είμαστε και λίγο εκτός χρόνου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και την πολύ ωραία παρουσίαση. Ευχαριστώ και εγώ. Να καλέσω τώρα στο βήμα την κυρία Παπακώστα για να κλείσουμε αυτό το διήμερο σεμινάριο και την κυρία Λαμπάκη για την απονομή του βραβείου αυτού για την αφίσα που κάνανε οι φοιτητές της ιατρικής. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος και αυτού του σεμιναρίου, όπου αναπτύχθηκαν όλα τα θέματα όσον αφορά τη διαχείριση των ασθενών με καρκίνο του πνεύμονα, πόσο σημαντική είναι η πρώιμη διάγνωση και η κληρονομικότητα, πόσο σημαντική είναι η διάγνωση και η σταδιοποίηση με το ύμπους και με νέες απεικονιστικές μεθόδους, ότι όλα ξεκινούν από την παθολογανατομική προσέγγιση,
Από εκεί είναι η αρχή. Αν δεν υπάρχει διάγνωση σωστή, δεν μπορούμε να κάνουμε σωστή θεραπεία. Η θωρακοχειρουργική θεραπεία με νεότερες τεχνικές. Επίσης, είναι σημαντική η εφαρμογή της ανοσοθεραπείας ακόμα και στα αρχικά στάδια, με σημαντική βελτίωση στην επιβίωση. Αναπτύχθηκαν οι στοχευμένες θεραπείες σε ασθενείς ανάλογα με το γενετικό τους προφίλ. Αναλύθηκε επίσης η σημασία των κλινικών μελετών και ο ρόλος της ακτινοθεραπείας, όλο το φάσμα δηλαδή της διαχείρισης των ασθενών αυτών. Οι ομιλίες γίνανε από γιατρούς διαφόρων ειδικοτήτων, που είχαν το κοινό χαρακτηριστικό ότι δεν εξειδικευμένοι όλοι στο αντικείμενο που ανέπτυξαν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συνεργάτες της Επιστημονικής και της Οργανωτικής Επιτροπής και ιδιαίτερα τον κύριο Σπυράτο και την κυρία Λαμπάκη που σήκωσαν το βάρος της διοργάνωσης. Να ευχαριστήσω και τους προέδρους. Να ευχαριστήσω το ακροατήριο, το οποίο είτε ήταν παρόν, είτε έδωσε παρόν με διαδικτυακή παρουσία και πρέπει να πω ότι χθες είχαμε γύρω στα 65 με 70 άτομα συνδεδεμένα και σήμερα που είναι Κυριακή μεσημέρι στα 45 με 50. Άρα είχαμε μια καλή ανταπόκριση. Να ευχαριστήσω επίσης τους τεχνικούς, τη γραμματέα μας, οι νοσηλεύτριες που ασχολήθηκαν με τα πρακτικά θέματα του σεμιναρίου. Να ευχαριστήσω την Επιτροπή Ερευνών που μας παρέχει δωρεάν το χώρο αυτό τον εξαιρετικό για να κάνουμε αυτά τα σεμινάρια και τις φαρμακευτικές εταιρείες AstraZeneca, MSD, Galenica, Pharma και Leo για τις χορηγίες που δώσανε, γιατί χωρίς αυτές δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό το σεμινάριο. Έχουμε όμως φέτος και μια καινοτομία που ήταν η ιδέα της κυρίας Λαμπάκη, έτσι είναι η νεότερη γενιά. Σκέφτεται και κάποια άλλα πράγματα. Έχουμε ένα βραβείο για τους φοιτητές που παρουσίασαν αφίσα πάνω στο αντικείμενο αυτό. Θα ήθελα να σχολιάσουν κάτι και οι επόμενοι οργανωτές. Κύριος Σπυράτος. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Πραγματικά ευχαριστούμε όλους όσους συμμετείχαν σε αυτή τη διημερίδα. Έγιναν πολύ ωραίες συζητήσεις και ακούστηκαν και δεδομένα για το Standard of Care, αλλά και τα νεότερα δεδομένα τα οποία έρχονται. Να ευχαριστήσουμε τους φοιτητές και τους ειδικευόμενους που ήρθαν και παρακολούθησαν την διημερίδα αυτή. Και στα πλαίσια αυτού του συνεδρίου, είπαμε να διοργανώσουμε, να βάλουμε λίγο στο κλίμα τους φοιτητές σε ό,τι αφορά την πρόληψη για τον καρκίνο του πνεύμονα, τη διακοπή καπνίσματος και την ενθάρρυνση των ανθρώπων να συμμετέχουν στις κλινικές μελέτες. Έτσι λοιπόν έχει επιλεχθεί μια αφίσα. Μπορούμε να τη δούμε? Αυτή είναι η αφίσα. Το βραβείο παίρνει η Κωνσταντίνα Σέσερη και ο Ηλίας Γουγούσης, που θα ήθελα να έρθουν να παραλάβουν το δώρο τους και τους ευχαριστούμε θερμά. Επιλογή είναι του κυρίου Σπυράτου. Ο ένας το σκέφτηκε και ο άλλος το εκτέλεσε. Δεν είχαμε πολύ χρόνο να ασχοληθούμε με τη συγκεκριμένη αφίσα, αλλά μας έδωσε μεγάλη βοήθεια η τεχνητή νοημοσύνη και είναι πραγματικά, μπορεί για όλα όσα αναφέρθηκαν στο συγκεκριμένο συνέδριο, οι θεραπείες και η φροντίδα των ασθενών, ακόμα η τεχνητή νοημοσύνη να μην έχει μεγάλη συμμετοχή. Όμως, όσον αφορά την πρόταση, είναι αρκετά βήματα μπροστά και μπορούμε να την αξιοποιήσουμε για αυτό το σκοπό. Ωραία. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Και πιστεύω να το χρησιμοποιήσετε. Να έχετε πάντα αυτή την όρεξη. Νομίζω ότι μπορούμε πλέον να κλείσουμε. Σας χαιρετούμε. Καλό απόγευμα. Σας ευχαριστούμε. Θα τα πούμε του χρόνου. Του χρόνου.